Καλησπέρα σας. Είμαι ο Βασίλης. Είμαι ο Νίκας. Ο Ηλίας. Και εγώ είμαι η καθηγήτριά του, η Κατερίνα Σιμακοπούλου. Όλοι μαζί είμαστε η Environmental. Και αυτό είναι το project μας, το RoboClimas. Το RoboClimas είναι ένα ρομπότ κατάλληλο για μετρήσεις που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην έρευνα της κλιματικής κρίσης ή και σε μικρές ή μεγάλες καλλιέργειες στην πόλη και στην ύπαιθρο. Συγκεκριμένα διαθέτει μετρητή pH και θερμοκρασία για τις μετρήσεις οξύτητας και θερμοκρασίας του εδάφους αντίστοιχα. Επιπλέον διαθέτει μετρητή θερμοκρασίας, υγρασίας και διοξείδιο του άνθρακα για την ατμόσφαιρα. Αξιοποιώντας τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και πιο συγκεκριμένα της ηλιακής για τη φόρτιση των μπαταριών του, πρόκειται για ένα οικολογικότατο ρομποτάκι. Καταλήξαμε σε ένα ρομπότ Arduino. Τα δεδομένα μεταφέρονται μέσω Bluetooth σε έναν υπολογιστή που είναι συνδεδεμένο σε επίσημες πηγές που μας παρέχουν αξιόπιστα δεδομένα. Τα δεδομένα τίθεται σε επεξεργασία μέσω μιας εφαρμογής σχεδιασμένης από τον Νικόλα, γραμμένης σε Python 3. Περισσότερα για την εφαρμογή συνιστούμε να δείτε το βίντεο του Νίκου πάνω σε αυτό. Τώρα, οι πλακέτες που χρησιμοποίησαμε είναι οι εξής. Για τη σύνδεση Bluetooth με τον υπολογιστή, πήραμε την HC05 Bluetooth πλακέτα, διότι σε αντίθεση με την HC06, μας δίνει τη δυνατότητα να λαμβάνουμε δεδομένα. Για μπαταρία, χρησιμοποιούμε μία των 11,1V και 3.500 mAh λιθίου πολωνίου. Κύρια πλακέτα μας είναι η Arduino Mega 2560 και όχι η Uno, εξαιτίας υπερίσχυσής της σε σχέση με τη μνήμη RAM, η οποία είναι η χωρητικότητα σε μνήμη γρήγορης πρόσβασης, την επεξεργαστική δύναμη, δηλαδή πόσους υπολογισμούς μπορούν να γίνουν ανά δευτερόλεπτο, και τον PIN, που συνδέονται στα καλώδια και μεταφέρουν την πληροφορία στον επεξεργαστή, ενώ η Uno πλακέτα ακόμα δεν δέχεται αναβάθμιση. Φυσικά, χρησιμοποίησαμε το 10V ηλιακά πάνελ για την ανανεώσιμη φόρτιση της μπαταρίας μας. Εγκαταστήσαμε Solar Power Manager για τη διοχέτευση του ρεύματος από τα πάνελ σε ολόκληρο το RoboClimas. Για αισθητήρες, χρησιμοποίησαμε τον DS18B20 Waterproof, αδιάβροχο θερμόμετρο για μετρήσεις θερμοκρασίας εδάφους. Επιπλέον, χρησιμοποίησαμε τον HTC 1080 CCS811 για μετρήσεις υγρασίας, διοξειδίου του άνθρακα και θερμοκρασίας της ατμόσφαιρας. Όπως καταλαβαίνετε, χρειαζόμαστε δύο θερμόμετρα για λόγους όχι μόνο σιγουριάς, αλλά και ακρίβειας. Διότι έναν αποθερμόμετρο από το χώμα δείχνει πιθανώς λανθασμένες τιμές. Τέλος, ο αισθητήρας SEN0161 ελέγχει την οξύτητα του χώματος. Τα stepper motors είναι πρακτικά για την κίνηση των αισθητήρων μέσα και έξω από το έδαφος και το VNH2SP30, χωρισμένο σε αριστερό και δεξί σκέλος, είναι υπεύθυνο για τη γενική λειτουργία των αισθητήρων και τέλος, το ίδιο το σασί με τα μοτέρ των ροδών για τη μετακίνηση του ρομπότ. Εγώ είμαι η Χριστίνα. Τα προγράμματα που χρησιμοποιήσαμε για τη λειτουργία του ρομπότ είναι τα εξής. Πρώτον, το Blender για τη 3D αναπαράσταση. Δεύτερον, χρησιμοποιήσαμε τη γλώσσα προγραμματισμού Python 3 για το πρόγραμμα που διαχειρίζεται ολόκληρο το ρομπότ, διότι είναι μια αρκετά εύκολη γλώσσα προγραμματισμού. Διαθέτει βιβλιοθήκες όπως η XLSX Writer και η PyZerial, τις οποίες κιόλας χρησιμοποιήσαμε. Επιπλέον, διαθέτει ένα αρκετά χρήσιμο γραφικό περιβάλλον χρήστη. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τη BES Group, η οποία μας βοήθησε πάρα πολύ στην παραλαβή των υλικών από το εξωτερικό, το Steam Center Αγίου Δημητρίου που μας φιλοξένησε στο χώρο του και τέλος το Μάνο Μαμάκη που ανέλαβε την βιντεοσκόπηση και ηχογράφηση του παραπάνω βίντεο.